στιγμή κατεβαίνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Από τα σκαλιά της Βουλής ήδη κατεβαίνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Κωνσταντίνος Στασούλας. Αρχίζει το τελετουργικό μέρος, αρχίζει το πρώτο μέρος της παρέλασης, πριν δούμε την παρέλαση δηλαδή, η κατάθεση Στεφάνου από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Πρόεδρος της Δημοκρατίας αποτείει εκ μέρους όλων των Ελλήνων τον ελάχιστο φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης του έθνους στους ήρωες της Επανάστασης του 1921 με την κατάθεση Στεφάνου, ενώ τιμές αποδίδει και ο μεικτός λόγος αποδόσεως τιμών των ενόπλων δυνάμεων. Ενός λεπτού σιγή. Ευθύς αμέσως ο κύριος Στασούλας θα επιθεωρήσει το μεικτό άγημα απόδοσης τιμών. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι το πρωί είχε προηγηθεί η έπαρση σημαίας στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης και πανηγυρική δοξολογία στο Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας χαιρετά την πολιτική ηγεσία, τους πολιτικούς αρχηγούς, τους εκπροσώπους των κομμάτων, τον Πρωθυπουργό, τη στρατιωτική, δικαστική και θρησκευτική ηγεσία. Τον αρχηγό ΓΕΘΑ, τους αρχηγούς των 3 γενικών επιτελείων, διοικητές σχηματισμών καθώς και τους αρχηγούς των σωμάτων ασφαλείας. Και πλέον θα πάρει τη θέση του στην ειδική εξέδρα, από όπου θα παρακολουθήσει τη μεγάλη στρατιωτική παρέλαση, μαζί και η επίσημη. Χαρούμενα πρόσωπα στην παρέλαση, σημεούλες, το γαλανό λευκό κυριαρχεί.
το μεικτό άγημα απόδοσης τιμών ολοκλήρωσε την εμφάνισή του. Πλάνα από την κάμερα της ΕΡΤ στην Ακρόπολη. Η σημαία που κυματίζει και πάλι στο Σύνταγμα. Η πρώτη επίσημη παρέλαση για τον εορτασμό της 25ης Μαρτίου στην Ελλάδα έγινε το 1838 στην Αθήνα επί βασιλείας του Όθωνα. Και από τότε καθιερώθηκε ως η επίσημη εθνική γιορτή για την Επανάσταση του 1921, συνδυάζοντας και το θρησκευτικό εορτασμό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Οι πρώτες παρελάσεις είχαν μορφή δοξολογιών, καταθέσεων στεφάνων και πομπών στρατιωτικών σωμάτων, παρουσία του βασιλιά. Από το 1920 και μετά η παρέλαση της 25ης Μαρτίου πήρε πιο επίσημη μορφή με τη συμμετοχή στρατιωτικών μονάδων, ενώ τα τελευταία χρόνια εντάχθηκαν και οι αεροπορικές επιδείξεις. Εδώ βλέπουμε τα εκπαιδευτικά Μη-346 από την Τανάγρα που απογειώνονται. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή τα εκπαιδευτικά Μη-346 που απογειώνονται από την Τανάγρα. Ο ήχος είναι εκοφαντικός πραγματικά. Είναι από τα πιο σύγχρονα εκπαιδευτικά, το πιο σύγχρονο ίσως εκπαιδευτικό αεροσκάφος. Το δεύτερο ήταν αυτό, δεν ξέρω αν θα υπάρχει και τρίτο. Υπάρχει και τρίτο, ναι. Σε αυτό εκπαιδεύονται οι πρώτοι νέοι αυτοκινητικοί για την μετάβασή τους στα Ραφάλ, Να πούμε ότι σε αυτά εκπαιδεύονται οι πρώτοι νέοι ανθιποσμηναγοί για τη μετάβασή τους στα Ραφάλ, στα Viper αλλά και στα F-35 στο προσεχές μέλλον. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας με τον Κύπριο ομολογό του. Οι εκπρόσωποι των κομμάτων, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης, ο κ. Τζιτζικώστας, ο Έλληνας Επίτροπος, ο πρόεδρος της Βουλής, ο Νικήτης Αχλαμάνης και αριστερά βεβαίως ο πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Είδαμε και τον κύριο Χαρδαλιά, τον Περιφερειάρχη. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι έτοιμος και περιμένουμε την επίσημη έναρξη της παρέλασης. Βλέπετε ήδη στους δέκτες σας τη φιλαρμονική Ιερός Λόγος του Μεσολογγίου. Δύο είναι οι στιγμές της Ελληνικής Επανάστασης που αποτυπώνουν την έννοια της υπέρτατης πράξης αυταπάρνησης για την πατρίδα. Η θυσία του Ιερού Λόγου στο Δραγατσάνι το 1921 και η συλλογική συνειδητή θυσία της Ιερής Πόλεως του Μεσολογγίου το 1826. Ο Ιερός Λόγος του Αλέξανδρου Υψηλάντη συγκροτήθηκε από νέους που δεν ήταν έμπειροι στρατιώτες, αλλά πίστεψαν πως η προσφορά τους θα έδινε πνοή στην Επανάσταση. Ήταν οι πρώτοι που έκαναν το βήμα στο άγνωστο, παραμερίζοντας το φόβο του θανάτου. Οι νεαροί αυτοί πολεμιστές, μόλις 20-25 ετών ήταν, έπεσαν στο πεδίο της μάχης του Δραγατσανίου, σφραγίζοντας με το αίμα τους την αφοσίωσή τους στον αγώνα. Πέντε χρόνια αργότερα, η ίδια αρχή της αυτοθέλητης θυσίας κορυφώθηκε στο Μεσολόγγι. Όχι πια μια ομάδα νέων ιδεαλιστών, αλλά μια ολόκληρη κοινωνία, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, αποφάσισαν να μην υποταχθούν. Η έξοδος του Μεσολογγίου δεν ήταν απλώς μια πολεμική πράξη, αλλά ένα κοσμοϊστορικό γεγονός που υπερεύει τα στενά όρια μιας μάχης. Αν ο Ιερός Λόγος του Δραγατσανίου ήταν η πρώτη φωτιά που φώτισε την Επανάσταση, το Μεσολόγγι έγινε η φλόγα που την έκανε ακατάλητη.
Με 1000 βρύσες χύνεται, με 1000 γλώσσες κραίνει. Όποιος πεθαίνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει, έγραψε ο Διονύσιος Σολωμός. Αυτό ήταν το μήνυμα στους αγωνιστές. Ο θάνατος για την πατρίδα είναι γλυκός. Ο θάνατος για την πατρίδα είναι λυτρωμός. Η διαχρονικότητα της θυσίας αυτών των δύο γεγονότων, η ανυπέρβλητη έννοια του Ιερού Αγώνα, βρίσκει τη μουσική της έκφρασης στη Φιλαρμονική του Μεσολογγίου που ανοίγει την παρέλαση. Η Φιλαρμονική Ιερός Λόγος εδρεύει στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου και αποτελεί τμήμα του συλλόγου «Οι Φίλοι της Μουσικής Διονύσιος Σολωμός». Ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο που ιδρύθηκε το 1992 από ανθρώπους με πάθος για τη μουσική, την ιστορία και την τέχνη και έγινε ένας από τους σημαντικότερους φορείς μουσικής και πολιτιστικής παράδοσης στην περιοχή. Η φιλαρμονική που πέρασε, ο Ιερός Λόγος, διακρίνεται για την αναβίωση της εμφάνισης του Ιερού Λόγου του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Γιατί η μουσική της, όπως είδαμε, φέρουν πιστά αντίγραφα των ιστορικών στολών των ιερολογητών, βασισμένα στο μοναδικό σωζόμενο χιτόνιο του ιερολογίτη Κωνσταντίνου Ξενοκράτη, το οποίο εκτίθεται στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο. Το Γενικό Πρόσταγμα της παρέλασης έχει ο υποστράτηγος Αναστάσιος Πολύχρονος, που αυτή τη στιγμή με το επιτελείο του περνάει μπροστά από τους επισήμους. Ο διοικητής της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων με το επιτελείο του χαιρετούν τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και παίρνουν θέση ακριβώς απέναντί του, όπως επιτάσσει το τελετουργικό. Την παρέλαση των τμήματων θα πλαισιώσει η μπάντα της ελληνικής αστυνομίας που την ακούμε ήδη,
Φιλαρμονική Ορχήστρα της Ελληνικής Αστυνομίας λειτουργεί σε 2 τμήματα, στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και βεβαίως απαρτίζεται από άρτια καταρτισμένους μουσικούς. Συμμετέχει σε κοινωνικές, θρησκευτικές και εθνικές εκδηλώσεις και προσφέρει ένα σημαντικό πολιτιστικό και κοινωνικό έργο. Ο κύριος Πολύχρονος και οι επιτελείς πήραν τις θέσεις τους απέναντι από τους επισήμους. Απέναντι από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αυτά τα παιδάκια μπορεί μετά από 15-20 χρόνια να είναι αυτοί που θα πάρουν τη σκητάλη και να παρελάσουν. Τιμητική θέση στην παρέλαση, όπως πάντα έτσι και σήμερα, έχουν εκείνοι που άφησαν στα πεδία των μαχών τη σωματική τους ακεραιότητα. Είναι οι ανάπηροι πολέμου που περνούν πρώτη τώρα μπροστά μας. Είναι ένα μέρος της παρέλασης που μόνο συγκίνηση προκαλεί. Τι να πει κανείς για αυτούς τους ανθρώπους? Η αξία ενός λαού προσδιορίζεται μεταξύ άλλων από τους ήρωες που τιμάει. Είναι οι άνθρωποι που έταξαν εαυτούς στην υπεράσπιση του έθνους και λαβώθηκαν. Είναι αυτοί που χθες έδωσαν το παράδειγμα για όλους εμάς σήμερα. Λαός που ξέρει να τιμάει τους ήρωές του, δείχνει τρανά και ολοφάνερα το ψυχικό μεγαλείο του. Να αγαπάμε την πατρίδα, να αγαπάμε την Ελλάδα. Είπε ο Σπυρίδων Τρικούπης: όσο αγαπώ την πατρίδα μου, δεν αγαπώ άλλο τίποτας. Να έρθει ένας να μου πει ότι θα πάγει ομπρός η πατρίδα, στρέγομαι να μου βγάλει και τα 2 μου μάτια. Ότι αν είμαι στραβός και η πατρίδα μου είναι καλά, με θρέφει. Αν η πατρίδα μου αχαμνά, 10 μάτια να έχω, στραβώστε να με. Ότι σε αυτήν θα ζήσω, δεν έχω σκοπό να πάγω αλλού. Ακολουθούν τα 3 εθελοντικά σώματα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, εκπροσωπώντας τους τομείς υγείας, κοινωνικής πρόνοιας και σαμαριτών διασωστών ναυαγοζωστών. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός από την ίδρυσή του το 1877 έχει διαρκή δυναμική παρουσία σε κάθε έκτακτη ανάγκη με σκοπό την ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου και την προστασία της ζωής και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Βεβαίως, εξίσου σημαντική η ανθρωπιστική βοήθεια που παρήχε και παρέχει και εκτός Ελλάδος, οποτεδήποτε και οπουδήποτε προκύψει ανάγκη, σε πολέμους, σε φυσικές καταστροφές και σε άλλα. Έχει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός τις δικές του ηρωίδες, τις νοσοκόμες και νοσηλεύτριες που δίπλα στις ένοπλες δυνάμεις έχισαν το αίμα τους στους αγώνες για τη λευτεριά και τη δημοκρατία και έγραψαν χρυσές σελίδες ηρωισμού και αυτοθυσίας. Οι σημερινοί εθελοντές υγείας, κοινωνικής πρόνοιας και σαμαριτών διασωστών ναυαγοζωστών είναι οι γνήσιοι συνεχιστές εκείνων.
με τις χαρακτηριστικές κόκκινες στολές τους περνάνε τώρα μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Η κιανόκρενη με τα κόκκινα, ο Ερυθρός Σταυρός. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε αεροσκάφος Spitfire μαζί με τα 6 Harvard. Είναι τα εμβληματικά αεροσκάφη που ανακατασκευάστηκαν και πετούν ξανά με δωρεά του Ιδρύματος Ίκαρος και του ιδρυτή του Παναγιώτη Πίτερ Λιβανού. Εναλλάξ εικόνες, μία από τον αέρα, που βλέπουμε πραγματικά αυτό τον θρύλο των εθέρων, το καταδιωτικό Supermarine Spitfire, που χρησιμοποιήθηκε από τη Βρετανική και τις συμμαχικές αεροπορίες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έγραψε χρυσές σελίδες ερωισμού, γιατί δεν είναι απλώς ένα αεροπλάνο, είναι σύμβολο μάχης για την ελευθερία. Είναι το ατσαλένιο φτερό που στάθηκε απέναντι σε κάθε σκοτεινή δύναμη και κουβαλά μαζί του τις ψυχές των αεροπόρων που δεν γύρισαν ποτέ. Το αεροσκάφος στα 6 Harvard, βρετανικής και αμερικανικής προέλευσης, είναι από τα πιο διάσημα εκπαιδευτικά αεροσκάφη εκείνης της εποχής. Έως το 1969 χρησιμοποιήθηκε ως το κύριο εκπαιδευτικό στη Σχολή Αεροπορίας, όπως ήταν τότε γνωστή η σημερινή Σχολή Ικάρων. Πέρασαν λοιπόν τα δύο πρώτα, τα δύο θρυλικά αεροσκάφη, εμβληματικά πραγματικά. Τα πρώτα ελληνικά Spitfire τα πήραμε το 1943 στη Μέση Ανατολή. Επιχείρησαν εκεί και μετά από εκτεταμένη δράση στη Βόρεια Αφρική επέστρεψαν στην Ελλάδα ένα χρόνο μετά. Χρησιμοποιήθηκαν στην εκπαίδευση και αποσύρθηκαν το 1953. Τα βλέπουμε όμως να πετούν ακόμα και να τα θαυμάζουμε στον ουρανό. Και ακολουθεί η φάλαγγα των μηχανοκίνητων τμήματων. Και τώρα το καμάρι του έθνους, τα στρατευμένα νιάτα μας. Το κύριο τμήμα της στρατιωτικής παρέλασης θα αρχίσει με τη στρατονομία, την αστυνομία των ενόπλων δυνάμεων όπως την αποκαλούν. Επικεφαλής ο διοικητής του λόχου και ακολουθεί τμήμα στρατονόμων μοτοσυκλετιστών και το τμήμα των τροχοφόρων οχημάτων. Οι μονάδες της στρατονομίας είναι το όργανο της διοίκησης με το οποίο εξασφαλίζεται η τάξη, η πειθαρχία, η ασφάλεια, η άριστη παράσταση του στρατεύματος εκτός στρατοπέδων και ο έλεγχος βεβαίως της κυκλοφορίας των στρατιωτικών φαλαγγών και οχημάτων. Το προσωπικό της στρατονομίας που παρελάβει είναι ένα μικρό δείγμα της απαιτητικής εκπαίδευσης και μια αναμφισβήτητη απόδειξη που εγγυάται την ικανότητα για την εκπλήρωση της αποστολής του. Ακολουθεί το μηχανοκίνητο πεζικό. Μπορεί οι συνθήκες του σύγχρονους πολέμους να έχουν αλλάξει και η τεχνολογία να παίζει πια κυρίαρχο ρόλο, όμως το μηχανοκίνητο πεζικό αποτελεί τον πλέον αποφασιστικό παράγοντα επιτυχίας στο πεδίο της μάχης. Μπροστά η πολεμική σημαία του τάγματος, επί του θωρακισμένου οχήματος μεταφοράς προσωπικού και πάνω έχουμε την εικόνα του Αγίου Γεωργίου, του προστάτη του στρατού Ξηράς.
Μετά τα Μάρντερ, τα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Mi-113 που χρησιμοποιούνται για τη μεταφορά τμήματων πεζικού στο πεδίο της μάχης με ασφάλεια και ταχύτητα. Είναι δύσκολο να περάσει ο ήχος ο δικός μας πάνω από τις ερπίστριες που πραγματικά κάνουν το έδαφος να τρέμει. Βλέπουμε πάντα πλάνα από το μηχανοκίνητο λόχο υποστήριξης. Πάνω σε οχήματα Hammer βλέπουμε τα αντιαρματικά όπλα Milan, τα Cornet, τα ρωσικά. Επίσης τα TOW 2. Πάνω σε ερπιστριοφόρα οχήματα Mi-901. Και περάσαμε στα τεθωρακισμένα. Δύο ουλαμοί αρμάτων Leopard 2 Α4. Βλέπουμε ένα πλάνο από κάμερα που είναι τοποθετημένη πάνω σε ένα Leopard 2 Hell. Τα άρματα αυτά ασκούν υπερβολική ψυχολογική επίδραση στον αντίπαλο. Φτάνει στα πιάσας ο ήχος από τις ερπίστριες. Μάχονται πάντα στην πρώτη γραμμή σε συνεργασία με το μηχανοκίνητο πεζικό. Και το εκπαιδευμένο προσωπικό του, το άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό του, τριλικούς μαυροσκούφιδες. Μοίρα πυροβολικού μάχης της Βλέπουμε το πυροβολικό μας, βλέπουμε την πυροβολαρχία αυτοκινούμενου μέσου πυροβολικού των 155 χιλιοστών. Είδαμε μπροστά το θωρακισμένο όχημα Mi-992. Είδαμε τα Panzer, τα 2000 GR, που μπορούν να ρίξουν 60 βλήματα με ρυθμό 8 ανά λεπτό. Και η πυροβολαρχία πολλαπλών εκτοξευτών πυράβλων Mi-LRS, που μπορεί να φέρει 12 συμβατικές του ρουκέτες ή 2 πυράβλους Atacams. Είδαμε εικόνα από το εσωτερικό του F-16 που έχει απογειωθεί και θα περάσει σε λίγο πάνω από το Σύνταγμα.
Η κάμερα ήταν τοποθετημένη μπροστά στον πιλότο, όπως μπορούμε να δούμε. Συνεχίζει το πυροβολικό πάντοτε. Μεγάλο μέρος των πολεμικών επιχειρήσεων σήμερα διεξάγονται από αέρος και γι' αυτό καθιστούν αναγκαία την ύπαρξη ενός συστήματος αεράμινας σύγχρονου, ευέλικτου και αποτελεσματικού. Βλέπουμε τη μοίρα αντιαεροπορικού πυροβολικού και την πυροβολαρχία Άσρατ. Είδαμε και πυροβολαρχία κατευθυνόμενων βλημάτων Hawk. Ακολουθούμε από 2 εκτοξευτές βλημάτων και 2 φορείς βλημάτων με τους φορτωτές τους. Και περνάμε στο μηχανικό. Της φάλαγγας προπορεύεται ο διοικητής λόγου με μια ομάδα ναρκαλιευτών και μια ομάδα εξουδετερώσης εκρηκτικών μηχανισμών του τάγματος εκαθαρίσεως ναρκοπαιδίων ξηράς, του γνωστού TANKS. Το TANKS με το σύγχρονο εξοπλισμό που διαθέτει ενεργεί καθημερινά σε όλη την ελληνική επικράτεια με πραγματικές συνθήκες επιχειρήσεων. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 2024 αντιμετωπίστηκαν 158 περιστατικά εξουδετερώσης εκρηκτικών μηχανισμών διαφόρων τύπων, σχεδόν ένα κάθε 2 μέρες. Είδαμε ομάδες του 747 ειδικού τάγματος μηχανικού, το οποίο συνδράμει καταλυτικά σε αποστολές αντιμετώπισης φυσικών και τεχνολογικών καταστροφών, καθώς επίσης και άρματα διασπάσεως ναρκοπαιδίων, τα οποία φέρουν άρωτρο διασπάσεως Μάνιπλαου επί αρμάτων Λεοπαρντένα. Και κλείνει με τη διέλευση των 2 ρημουλκών οχημάτων μεταφοράς μηχανημάτων έργου. Κουβαλάνε τους γερανούς, όπως βλέπουμε. Και έχουμε περάσει στις διαβιβάσεις. Ακολουθεί η μηχανοκίνητη φάλαγγα των διαβιβάσεων, που είναι ένας ιδιαίτερα νευραλγικός τομέας. Βλέπουμε κινητό επικοινωνιακό δορυφορικό κόμβο και συστήματα μη επανδρομένων αεροχημάτων με το κέντρο ελέγχου τους σε οχήματα Stagger. Το όπλο των διαβιβάσεων παρέχει ασφαλείς επικοινωνίες, υπηρεσίες ηλεκτρονικού πολέμου, ηλεκτρονικής επιτήρησης των εχθρικών δραστηριοτήτων. Για να το πούμε απλά, θέτει την υψηλή τεχνολογία στην υπηρεσία των ενόπλων δυνάμεων. Και έχουμε περάσει στην πυρηνική, βιολογική, χημική άμυνα. Φαίνεται από τις στολές. Αυτή τη στιγμή παρελάβει από μπροστά μας η δημιουργία χημικής, βιολογικής, ραδιολογικής και πυρηνικής άμυνας του ειδικού διακλαδικού λόχου. Εξοπλισμένοι με ειδικές στολές και εξοπλισμό για την προστασία του προσωπικού σε μολυσμένη περιοχή. Έπονται σταθμοί απολύμανσης ανθρώπων, οχημάτων και υλικών. Ακολουθεί το υγειονομικό σώμα του στρατού Ξηράς. Στην αρχή της φάλακας παρελάβει ο διοικητής του λόγου υγειονομικού και έπονται ασθενοφόρα ανοιχτού τύπου, ειδικά ανακατασκευασμένα μεταφοράς νοσηλευτών, τα οποία χρησιμοποιούνται για τη διακομιδή των απολειών από το πεδίο της μάχης. Και ακολουθεί μια πλήρης εξοπλισμένη κινητή μονάδα προνοσοκομιακής φροντίδας του 401 Γενικού Στρατιωτικού Νοσοκομείου με σύγχρονα υγειονομικά μηχανήματα και υλικά για την άμεση αντιμετώπιση και μεταφορά βαρέως πασχόντων ή τραυματιών μέχρι το νοσοκομείο βάσης. Και έχουμε περάσει στην πολεμική μας αεροπορία.
Στο χώρο της παρέλασης εμφανίζονται τα μηχανοκίνητα της πολεμικής αεροπορίας στα μπλε φτερά της πατρίδας. Προηγείται η σημαία και ακολουθεί ουλαμός μοτοσυκλετιστών της αερονομίας. Στη συνέχεια βλέπουμε, περνάει μπροστά από τους επισήμους, το υπερσύγχρονο σύστημα κατευθυνόμενων βλημάτων εδάφους αέρος Patriot. Είναι πλήρως αυτοκινούμενο, έχει ιδιαίτερα μικρούς χρόνους προετοιμασίας για τη μετακίνησή του και συνεργάζεται με όλα τα αντιαεροπορικά συστήματα των άλλων κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Εξοπλισμένο με τελευταίας τεχνολογίας ραντάρ και βλήματα που του δίνουν τη δυνατότητα να αναχαιτήσει με επιτυχία κάθε κατηγορία σε αεροπορική απειλή. Είδαμε μόλις τα F-16, Block 52. Ενώ στο έδαφος, και τώρα βλέπουμε τα Ραφάλ. Είναι το τελευταίο απόκτημα της πολεμικής μας αεροπορίας. Μια πολύ εντυπωσιακή εικόνα από κάμερα που είναι τοποθετημένη μέσα στο κόκπιτ. Περάσαμε στην αστυνομία. Και ξαναβλέπουμε τα Μιράζ. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα Phantom, τους γερόλικους των εθέρων. Η παλιά φρουρά των θρυλικών αεροσκαφών που αποτελούν ένα ιστορικό σύμβολο της αεροπορικής ισχύως. Ενώ στο έδαφος έχουμε περάσει στην ελληνική αστυνομία. Βλέπουμε τα περιπολικά της άμεσης δράσης και της τροχέας. Ενώ σε λίγο θα δούμε τα εκπαιδευτικά αεροσκάφη. Που τα είδαμε πριν από λίγο να απογειώνονται από την Τανάγρα. Μη 346 και τα F6. Σε πολύ μικρή απόσταση, όπως βλέπετε, το ένα από το άλλο. Μόλις λίγα μέτρα. Ενώ στο έδαφος έχουμε περάσει στο λιμενικό σώμα την ελληνική ακτοφυλακή. Ενώ αυτή τη στιγμή στον αέρα βλέπουμε το επτάμενο ραντάρ της πολεμικής αεροπορίας, το Embraer. Είναι η εναέρια πλατφόρμα του αερομεταφερόμενου συστήματος έγκαιρης προειδοποίησης και ελέγχου της πολεμικής αεροπορίας. Το επτάμενο ραντάρ έχει τη δυνατότητα να επιχειρήσει σε μεγάλες αποστάσεις και να εξασφαλίζει τον έλεγχο περιοχών σε μεγάλο βάθος, παρέχοντας έγκαιρη προειδοποίηση στις φίλιες δυνάμεις. Πυροσβεστικό σώμα στο έδαφος μετά το λιμενικό ελληνική ακτοφυλακή. Και οι γίγαντες των εθέρων, τα μεταγωγικά, τα ΣΕ-130 και το δικινητήριο μεταγωγικό ΣΕ-27. Τα ΣΕ-130 τα γνωρίζουμε όλοι. Δηλώνουν το παρόν εδώ και 50 χρόνια αδιάλειπτα, εντός και εκτός συνόρων, υποστηρίζοντας αποστολές έρευνας διάσωσης, αεροδιακομιδών και μεταφοράς ανθρωπιστικής βοήθειας. Ενώ στο έδαφος έχουμε περάσει στο πυροσβεστικό σώμα. P-3B Orion. Αεροσκάφος ναυτικής συνεργασίας μεγάλης εμβέλειας, το πιο αξιόπιστο αεροσκάφος ναυτικής συνεργασίας. Αποστολή του είναι ο εντοπισμός πλοίων, υποβρυχίων και ναρκών. Κάτω
Έχουμε τα μηχανοκίνητα της πυροσβεστικής. Τι να πει κανείς για την πυροσβεστική, για τους πυροσβέστες. Τους οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί είναι αυτοί που με κίνδυνο τη ζωή τους ρίχνονται στη μάχη των πυρκαγιών. Μόλις ζεύγος Καναντέρ την ώρα που περνάει από κάτω η πυροσβεστική, από πάνω περνάνε τα Καναντέρ. Είναι το πιο οικείο αεροσκάφος για τους πολίτες. Πετούν σε χαμηλό ύψος και επιχειρούν στα πύρινα μέτωπα αντιμέτωπα με δασικές πυρκαγιές σε όλη την επικράτεια. Κάτω από τις πιο αντίξωες και επικίνδυνες συνθήκες. Τα Καναντέρ CL-215 είναι αμφίβια πυροσβεστικά αεροσκάφη με δυνατότητα υδρολειψίας από λίμνες και θάλασσα. Η δράση τους δεν περιορίζεται μόνο στην Ελλάδα, αλλά επεκτείνεται και στο εξωτερικό, στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας. Έχουμε συνδράμει πολλές χώρες με τα δικά μας Καναντέρ, όπως μας έχουν βοηθήσει κιόλας πολλές χώρες στις φωτιές που δυστυχώς είναι μια μάστιγα για τον τόπο. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε στους δέκτες μας τα επιθετικά ελικόπτερα Apache, την αεροπορία στρατού. Τετράδα και αυτά. Είναι επιθετικά ελικόπτερα εξοπλισμένα με τελευταίας γενιάς οπτικά και οπλικά συστήματα. Ικανά να... Ναι, βλέπουμε πλάνα από μέσα από ελικόπτερο Apache που έχει πλήρωμα 2 ατόμων. Τώρα ακριβώς το πλάνο που βλέπουμε από το drone της ΕΡΤ πάνω από την Ακρόπολη και το Σύνταγμα. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή τα ελικόπτερα επιθετικής αναγνώρισης Kiowa Warrior, με δυνατότητα άμεσης εμπλοκής με πυρά για υποστήριξη των επίγειων δυνάμεων, προσβολή σχεδιασμένων στόχων ή στόχων ευκαιρίας. Και η γερόλικη των εθέρων, τα θρυλικά Huey. Είναι πάντα αξιόπιστα εδώ και δεκαετίες και συνεχίζουν να παρέχουν τις υπηρεσίες τους χάρη στη συστηματική και σχολαστική συντήρηση του τεχνικού προσωπικού. Και τα μεταγωγικά ελικόπτερα Chinook με τελευταίας γενιάς συστήματα ναυτιλίας. Μπορούν να μεταφέρουν ταχύτατα δυνάμεις στα διάφορα θέατρα επιχειρήσεων. Έχουμε περάσει στα ελικόπτερα του πολεμικού ναυτικού S-70 Sikorsky. Με το MH-60 Romeo. Το MH Romeo πετάει για πρώτη φορά στον Αττικό ουρανό. Είναι ο λεγόμενος κυνηγός υποβρυχίων. Περιπροηγμένα συστήματα, αισθητήρες και οπλικά συστήματα, και η ευελιξία του επιτρέπει όχι μόνο τη διεξαγωγή επιχειρήσεων αντιποβρυχιακού πολέμου, αλλά και συμμετοχή σε ποικιλία αποστολών όπως η έρευνα και η διάσωση.
Το Mi-H60 Romeo μπορεί να οπλιστεί και με τορπίλες, πυράβλους Hellfire και Penguin και με ρουκέτες. Ενώ βλέπουμε τα ελικόπτερα της ελληνικής αστυνομίας. Ναι. Είναι ελικόπτερο BO και έχει ως κύρια αποστολή του την αποαέρωση, υποστήριξη και ενίσχυση του έργου της ελληνικής αστυνομίας. Περάσαμε στα πυροσβεστικά. Βλέπουμε ζεύγος ελικοπτέρων BK του πυροσβεστικού σώματος, τα οποία ενισχύουν σημαντικά το σώμα σε κρίσιμους επιχειρησιακούς τομείς επιτήρησης και συντονισμού, κυρίως για τις ανάγκες της δασοπυρόσβεσης και ειδικών διασωστικών επεμβάσεων. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι η πολιτεία τα τελευταία χρόνια έχει εφοδιάσει το πυροσβεστικό σώμα με τα πλέον σύγχρονα μέσα, θωρακίζοντας έτσι σε μεγάλο βαθμό την πολιτική προστασία της χώρας. Θα δούμε πάλι τα πτυτικά μέσα να περνούν, τα αεροσκάφη μας και τα ελικόπτερα να περνούν αργότερα στη διάρκεια της παρέλασης. Θα κάνουν και δεύτερη διέλευση. Η Ακρόπολη είναι πάντα εντυπωσιακή από ψηλά. Το ντρόουν της Έρτσας μεταφέρει μοναδικές εικόνες. Σιγά σιγά περνάμε στην φάλαγγα των πεζοπόρων τμήματων. Άλλαξε πόστο η μουσική, είναι η μουσική του στρατού Ξηράς τώρα, που θα πεανίζει όση ώρα περνούν οι στρατιώτες. Να κάνουμε μια ειδική αναφορά, γιατί προηγουμένως με το θόρυβο, δεν ξέρω αν το ακούσαμε, με το 747 ειδικό τάγμα του μηχανικού, το οποίο συνδράμει καταλυτικά σε αποστολές αντιμετώπισης φυσικών και τεχνολογικών καταστροφών. Είναι η συνεργασία των ενόπλων δυνάμεων με το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Η λεγόμενη ΔΙΚΑΦΚΑ, που υπάγεται απευθείας στον αρχηγό ΓΕΘΑ. Είναι νεοσύστατη διοίκηση. Η στρατιωτική μουσική του στρατού Ξηράς που ακούμε έχει 201 χρόνια ζωής. Δημιουργήθηκε από το 1824 δηλαδή, στο Ναύπλιο, και δέθηκε με το λαϊκό αίσθημα γιατί συνέβαλε στην εξύψωση του ηθικού φρονήματος και τη διατήρηση της εθνικής ταυτότητας του στρατού και του λαού μας. Με τη μεταφορά της πρωτεύουσας του νεότερου ελληνικού κράτους το 1834 στην Αθήνα, μεταστάθμευσε και έλαβε την ονομασία Στρατιωτική Μουσική Φρουράς Αθηνών. Από τότε μέχρι και σήμερα έλαβε διάφορες ονομασίες, με τελευταία Στρατιωτική Μουσική της Ασδής. Η πατρίδα του κάθε ανθρώπου και η θρησκεία είναι το παν και πρέπει να θυσιάζει στον πατριωτισμό και να ζει αυτός και οι συγγενείς του ως τίμιοι άνθρωποι στην κοινωνία. Και τότε λέγονται έθνη, όταν είναι στολισμένα με πατριωτικά αισθήματα. Το εναντίον λέγονται παλιοψάθες των εθνών και βάρος γης, αναφέρει ο Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του. Στο βάθος βλέπουμε να κάνει την εμφάνισή της η προεδρική φρουρά, οι Εύσονες. Όπως είδατε, άλλαξε και
η ταχύτητα της μουσικής, γιατί οι Εύζωνες παρελάβουν στο 1/3 της ταχύτητας από ότι οι κανονικοί σχηματισμοί, οι άλλοι σχηματισμοί. Την παρέλαση λοιπόν των πεζοπόρων τμήματων ανοίγει η προεδρική φρουρά. Προηγείται η σημαία και ακολουθεί ο λόχος Ευζώνων. Οι Ευζωνές μας, γνήσιοι απόγονοι της γενιάς των Βαλκανικών πολέμων και του έπους του 40, άξιοι προστάτες και συνεχιστές της εθνικής παράδοσης, θεματοφύλακες του ελληνισμού, κατέχουν τη μοναδική τιμή από όλον τον ελληνικό στρατό. Να παρεμένουν όλο το 24ωρο άγρυπνη φρουρή στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη και μπροστά από το Προεδρικό Μέγαρο, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης του έθνους προς όλους εκείνους που έδωσαν το αίμα τους για την ελευθερία της πατρίδας. Οι Εύζωνες φέρουν τη δοξασμένη στολή. Ποια είναι αυτή? Είναι χαρακτηριστική ενδυμασία των κλεφτών και των αρματολών και έχει κύριο χαρακτηριστικό τη φουστανέλα, η οποία από τα πρώτα χρόνια του ελληνικού κράτους υπήρξε απόδειξη λεβεντιάς, ανδρείας και περηφάνειας. Η στολή του Εύζωνα αποτελείται από το φάριο, το καπέλο δηλαδή, φτιαγμένο από κόκκινη τσόχα με το μεταξωτό μαύρο θύσανο. Το κόκκινο χρώμα του φάριου και το μαύρο του θύσανου συμβολίζουν αντίστοιχα τις θυσίες, το αίμα, το πένθος και τα δάκρυα των Ελλήνων στο βωμό της ελευθερίας κατά τα χρόνια της τουρκοκρατίας. Το πουκάμισο, ο υποδίτης όπως λέγεται, λευκό με μεγάλο άνοιγμα μανικιών, συμβολίζει την αγνότητα των εθνικών αγώνων. Το γυλαίκο, η φέρμελη, με κεντήματα εξαιρετικά υψηλής και σπάνιας χειροποίητης τεχνικής, με λευκά και επίχρησα νήματα, έχει διάφορα σχέδια μεγάλης παραδοσιακής και λαογραφικής σημασίας. Η φουστανέλα κατασκευάζεται από λευκό ύφασμα 30 μέτρων. Οι δίπλες, οι πιέτες της φουστανέλας είναι 400, όσα δηλαδή είναι και τα χρόνια της τουρκοκρατίας. Ήταν τόσο βαρύς ο ζυγός και τόση λαχτάρα για ελευθεριά του υπόδουλου γένους, ώστε για κάθε χρόνο σκλαβιάς που περνούσε προστίθετο και μία πιέτα στη φουστανέλα. Τα κρόσια στη φουστανέλα των Ευζώνων, μπλε και άσπρου χρώματος, συμβολίζουν την ελληνική σημαία. Τα τσαρούχια είναι εξ ολοκλήρου χειροποίητα από σκληρό κόκκινο δέρμα και σόλα οπλισμένη με 60 καρφιά και πέταλο, και το ζευγάρι ζυγίζει 3 κιλά περίπου. Σύμφωνα με την παράδοση, το επάνω μέρος της μύτης του τσαρουχιού καταλήγει σε μια αιχμηρή προεξοχή, χρήσιμη στη μάχη σώμα με σώμα κατά του εχθρού, την οποία απέκρυπτε η μαύρη φούντα. Η χαρακτηριστική κίνηση των Ευζώνων να χτυπούν συγχρονισμένα το δεξιπόδι στο έδαφος έχει ισχυρό συμβολικό και τελετουργικό χαρακτήρα. Είναι ένας τρόπος να ακούσουν οι ψυχές των νεκρών ηρώων ότι ο ελληνικός λαός δεν τους ξεχνά και τους τιμά με σεβασμό και αξιοπρέπεια, ότι είμαστε ζωντανοί και ελεύθεροι. Το χτύπημα στο έδαφος έχει και ιστορικό περιεχόμενο. Φέρνει στο νου το πάτημα του αντάρτη στα βουνά και τη βροντή των όπλων στη μάχη. Αυτή ήταν η προεδρική φρουρά που καταχειροκροτείται. Όπως είδαμε στην αρχή του περάσματός τους, εκτός της στολής των Ευζώνων διατηρεί και την κριτική και την ποντιακή στολή, οι οποίες φοριούνται σε ορισμένες εθιμοτυπικές εκδηλώσεις. Κλείνει φέτος η προεδρική φρουρά 157 χρόνια ένδοξης ιστορίας, πιστή στη διατήρηση των παραδόσεων και των ιδανικών της πατρίδας.
Πραγματικά οι Εύζωνες προκάλεσαν τελείριο ενθουσιασμού εδώ στο Σύνταγμα. Θύμισαν τους ήρωες του 21 που πολέμησαν με μουσκέτα απέναντι στα κανόνια, με τα καριοφύλια απέναντι στα πυροβόλα, μα πάνω απ' όλα με καρδιά. Θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία, είπε ο Ανδρέας Κάλβος. Ο αγώνας συγκίνησε όλο τον κόσμο. Οι λαοί έστρεψαν τα μάτια τους εδώ, στην εσχατιά της Ευρώπης. Στρατοί φιλελλήνων ήρθαν να ενωθούν με τους επαναστατημένους. Οι μεγάλες δυνάμεις ξεβολεύτηκαν. Εγκατέλειψαν το δόγμα που καλλιεργούνταν τότε στις ευρωπαϊκές αυλές, να καταπνιγούν όλα τα επαναστατικά κινήματα των Βαλκανίων στο όνομα της διατήρησης της τάξης. Μέχρι να μπουν όμως στη μάχη, οι Έλληνες ήταν μόνοι τους. Ένα θέατρο ανδριοσύνης και αυτοθυσίας όλη η Ελλάδα. Θυσία στο Δραγατσάνι, θυσία στο Μανιάκι, θυσία στην Αλαμάνα, θυσία στο Μεσολόγγι, όλες στο βαμμό της πατρίδας και της λευτεριάς. Τότε η αυτοθυσία είναι που γίνεται αθανασία. Ο θρυλικός γέρος του Μοριά, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, λέει στα απομνημονεύματά του: «Η επανάσταση η εδική μας δεν ομοιάζει με καμιάν από όσες γίνονται την σήμερον στην Ευρώπη. Της Ευρώπης σε επαναστάσεις εναντίον των διοικήσεών των είναι εμφύλιος πόλεμος. Ο ειδικός μας πόλεμος ή τον οπλέος δίκαιος ή τον έθνος με άλλο έθνος. Ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εμείς, αν δεν είμεθα τρελοί, δεν θα εκάναμε την επανάσταση». Παρακολουθούμε πάντα την παρέλαση των πεζοπόρων τμήματων, τη φάλαγγα των πεζοπόρων τμήματων. Πέρασε η προεδρική φρουρά, καταχειροκροτήθηκε, προκάλεσε τον ενθουσιασμό των θεατών που έχουν μαζευτεί εδώ στο Σύνταγμα. Οι επίσημοι, εκπρόσωποι της πολιτικής, της θρησκευτικής, της δικαστικής, εξουσία της στρατιωτικής ηγεσίας και η επικεφαλής της αυτοδιοίκησης. Όλη η Ελλάδα σήμερα είναι μια γιορτή. Στις γειτονιές οι μαθητικές παρελάσεις, οι ήχοι που ακούγονται είναι από κλαρίνα και νταούλια, η μουσική. Εδώ στο Σύνταγμα οι ήχοι είναι οι ερπίστριες στο τάξ, ο κρότος από τις αρβίλες των στρατιωτών και βέβαια ο ήχος των μαχητικών που ακούσαμε νωρίτερα και των ελικοπτέρων που πέρασαν και θα ξαναπεράσουν σε λίγο πάνω από το Σύνταγμα. Στο βάθος βλέπουμε τις πολεμικές σημαίες. Σε λίγο θα περάσουν μπροστά από τους επίσημους, μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Το ντρόουν της ΕΡΤ πάντοτε επί το έργων, πάνω από την Ακρόπολη. Βλέπουμε λοιπόν τις πολεμικές σημαίες συνταγμάτων και ταγμάτων πεζικού που έλαβαν μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους, καθώς επίσης και στους δύο παγκόσμιους πολέμους. Περνούν σε σχήμα λάμδα, δηλαδή αιχμής βέλους. Στις πολεμικές σημαίες έχουν απονεμηθεί κατά καιρούς ο ταξιάρχης Αριστείου Ανδρείας,
το Χρυσό Αριστείο Ανδρείας και ο Πολεμικός Σταυρός πρώτης τάξεως. Θα πάρω μια ανηφοριά, θα πάρω μονοπάτια, να βρω τα σκαλοπάτια που πάνε στη Λευτεριά. Μπορεί σε κάποια μάχη γραμμένο η μοίρα να έχει να μην γυρίσουμε. Μα πάμε με καμάρι και λέμε όποιον πάρει και θα νικήσουμε. Απαγγέλει ο Ρήγας Φεραίος της Κύπρου, ο Ευαγόρας Παλικαρίδης, ο τελευταίος που απαγχωνίστηκε σε ηλικία 18 χρονών από τους Οθωμανούς. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων. Συμμετέχει με την πολεμική της σημαία, η οποία προπορεύεται και ακολουθεί το Σύνταγμα Ευελπίδων με τον διοικητή, το επιτελείο του και 4 λόγους Ευελπίδων από όλα τα έτη φοιτησης. Η Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων είναι το αρχαιότερο ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα της χώρας. Ιδρύθηκε στο Ναύπλιο την 21η Δεκεμβρίου του 1828, πριν 197 χρόνια, από τον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας, Ιωάννη Καποδίστρια. Είναι το λίκνο μέσα στο οποίο γαλουχήθηκε το σώμα των μονίμων αξιωματικών του στρατού που πρωτοστάτησαν και ηγήθηκαν σε όλα τα εθνικά προσκλητήρια και τους αγώνες, θέτοντας το ισχυρό τους αποτύπωμα στην ιστορική διαδρομή της χώρας. Στο επίγραμμα του εμβλήματος της σχολής αναφέρεται η ρίση του Σόλωνα «Άρχιστε μαθών άρχιν επιστήσει», το οποίο σε ελεύθερη μετάφραση σημαίνει «θα πρέπει να μάθεις πρώτα να διοικείσαι, ώστε να μάθεις να διοικείς». Η επί 4 φορές παρασημοφορημένη πολεμική σημαία της σχολής έχει λάβει τις μεγαλύτερες τιμητικές διακρίσεις από ιδρύσεως του ελληνικού κράτους. Η Στρατιωτική Σχολή των Ευελπίδων παρέχει υψηλού επίπεδου ακαδημαϊκή και στρατιωτική εκπαίδευση με στόχο τη διαμόρφωση αξιωματικών ηγητόρων. Όπως είχε αναφέρει ο αείμνηστος πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Τσάτσος, η Σχολή Ευελπίδων αποτελεί δεξαμενή ηρώων, δεξαμενή αρετής, όπου η ευπρέπεια, η σεμνότητα και η κοινωνική αλληλεγγύη συνδυάζονται με την ανδρεία, την πειθαρχία και το αίσθημα του χρέους. Ακολουθεί η Σχολή Αξιωματικών Νοσηλευτικής, που είναι το ανώτατο στρατιωτικό εκπαιδευτικό ίδρυμα, το οποίο ιδρύθηκε το 1946. Οι απόφοιτοι της σχολής με άριστη πανεπιστημιακή κατάρτιση και στρατιωτική πειθαρχία στελεχώνουν όλες τις στρατιωτικές υγειονομικές μονάδες της επικράτειας. Οι αξιωματικοί νοσηλευτές διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην εκτέλεση της αποστολής του υγειονομικού σώματος, συμμετέχοντας σε υγειονομικές επιχειρήσεις υποστήριξης, αλλά και σε ανθρωπιστικές αποστολές, όπου και όποτε αυτό απαιτηθεί. Και έχουμε φτάσει στις αερομεταφερόμενες δυνάμεις. Ναι, πέρασε η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών που είδαμε πριν από λίγο και πάμε στις αερομεταφερόμενες δυνάμεις. Η 5η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία θεωρείται σύγχρονος απόγονος της 5ης Μεραρχίας Κρητών, που συμμετείχε σε όλους τους αγώνες της νεότερης ιστορίας. Είναι η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών που λέγαμε πριν. Τη βλέπουμε ξανά μπροστά. Τώρα έρχονται οι καταδρομείς αλεξιπτωτιστές. Στο χώρο της παρέλασης προσεγγίζουν τα τμήματα των ειδικών δυνάμεων της πρώτης ταξιαρχίας καταδρομών αλεξιπτωτιστών Ελ Αλαμέιν.
η οποία υπάγεται στη διοίκηση ειδικού πολέμου του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας. Βλέπουμε πλάνο αυτή τη στιγμή μέσα από τον ουλαμό των αλεξιουδιστών. Έχουμε γίνει και εμείς ένα μέρος του σχηματισμού. Οι αλεξιοδοτιστές με τα πράσινα μπερέ και τις πτέρυγες στο στήθος παρελάβουν σε άψογους σχηματισμούς με επιβλητικό παράστημα. Είναι οι αετοί των εθέρων, τα γεράκια του σύγχρονου πολέμου, που ρίχνονται στη μάχη από ψηλά. Είναι αυτοί που μετατρέπουν το εμπόδιο του κενού σε πλεονέκτημα. Και τώρα περνάει η 32η Ταξιαρχία Πεζοναυτών που υπάγεται στη διοίκηση του ειδικού πολέμου. Είναι οι υπερασπιστές του Αιγαίου, οι αμφίβοι πολεμιστές. Το απόφθεγμα Θαρσίν Χρή που τους χαρακτηρίζει προέρχεται από τη φράση «Πρέπει να έχετε θάρρος, αύριο τα πράγματα θα είναι καλύτερα», την οποία είπε Θεά Αθηνά διαστόματος του Οδυσσέα στους Αχαιούς που πολιαρκούσαν την Τρία, όταν αυτοί ήταν έτοιμοι να εγκαταλείψουν την προσπάθειά τους. Με την ικανότητα ευνηδιασμού, την ταχύτητα και τη σκληρή εκπαίδευση που διαθέτουν, εκτελούν αμφίβιες επιχειρήσεις σε στενή συνεργασία με το πολεμικό ναυτικό και την πολεμική αεροπορία. Ένα λεπτό χειρουργικό εργαλείο μεγάλης ακρίβειας και παράλληλα ένας σχηματισμός με μεγάλη ισχύ, πυρός που μπορεί να επιφέρει σε ελάχιστο χρόνο συντριπτικό πλήγμα σε οποιαδήποτε απειλή. Είναι οι πεζοναύτες μας, μια εικόνα που αποπνέει πειθαρχία, επιθετικότητα και επιχειρησιακή ετοιμότητα. Και στη συνέχεια ακολουθούν οι εθνοφύλακες. Αυτοί είναι πάντα οι πεζοναύτες μας. Οι πράσινοσκούφιδες. Και βλέπουμε μπροστά μας να παρελάβει τμήμα της ανώτατης στρατιωτικής διοίκησης εσωτερικού κινήσεων με τις σημαίες των ταγμάτων εθνοφυλακής των νησιών του Αιγαίου. Οι μονάδες αυτές είναι υπεύθυνες για την οργάνωση και την εκπαίδευση των εθνοφυλάκων, οι οποίοι αποτελούν την άμεση και αποτελεσματική δύναμη ενίσχυσης του ενεργού στρατού μας. Και έχουμε περάσει στο πολεμικό μας ναυτικό. Ακολουθεί η πολεμική σημαία του πολεμικού ναυτικού με σημεοφόρο τον αρχηγό της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων. Οι ναυτικοί δόκιμοι με την υψηλή επιστημονική και ναυτική εκπαίδευση που τους παρέχεται υπερασπίζονται τα θαλάσσια σύνορά μας, χρησιμοποιώντας κατά τον πλέον αποτελεσματικό τρόπο τα σύγχρονα οπλικά συστήματα των μονάδων του πολεμικού ναυτικού. Ρώτησαν τον Κανάρη πώς τον έκανε στον άθλο ναύαρχε και πυρπόλησε στην τουρκική ναυαρχίδα και αυτός αποκρίθηκε. «Να, ξύπνησα εκείνο το πρωί και είπα, απόψε Κωνσταντί θα πεθάνεις για την Ελλάδα». Ακολουθούν οι σπουδαστές της Σχολής Μονίμων Υπαξιωματικών του Πολεμικού Ναυτικού. Η σχολή ανήκει στην ανώτερη βαθμίδα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και παρέχει υψηλού επίπεδου εξειδίκευση και τεχνική κατάρτιση στα στελέχη της, που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του ναυτικού μας.
βλέπουμε τη Σχολή Μονίμων Επαξιωματικών του Ναυτικού. Με σημεοφόρο τον αρχηγό της σχολής. Και στο βάθος τώρα βλέπουμε εμβληματικές φιγούρες πραγματικά. Είναι ο ουλαμός της διοίκησης των υποβρυχίων καταστροφών που αναμένεται να αποσπάσει, ήδη αποσπά το ενθουσιώδης χειροκρότημα. Οι βατραχάνθρωποι αποτελούν εξαιρετικά επίλεκτο και τρομερά εκπαιδευμένο τμήμα των ενόπλων μας δυνάμεων και υλοποιούν με επιτυχία τις πιο παράτολμες αποστολές σε θαλάσσιο και παράκτιο περιβάλλον. Υποβρύχιες καταστροφές, εξουδετερώση εκρηκτικών μηχανισμών, αντιτρομοκρατικές επιχειρήσεις, υποβρύχια αναγνώριση είναι μερικές από αυτές. Και βλέπουμε τα F-16. Μάτια στον ουρανό γιατί πέρασαν ξανά τα F-16. Και βλέπουμε τα Ραφάλ. Μοιράζ. Τα Φάντομ. Ναι, τα Φάντομ είναι. Την ώρα που από κάτω περνάνε τα βατράχια του πολεμικού ναυτικού, από πάνω βλέπουμε την πτήση των Φάντομ. Βλέπουμε και εδώ εικόνα από κάμερα που είναι τοποθετημένη στο κράνος του πιλότου. Μέσα από τα Φάντομ. Και τα εκπαιδευτικά Mi-346 και τα F-6. Είναι τα F-6 και τα Mi-346. Ενώ στο έδαφος παρελάβει η σχολή Ικάρων. Τα νέα παιδιά. Και βλέπουμε τώρα μέσα από το κόκπιτ του Ραφάλ. Μοναδικό πλάνο μέσα από το κόκπιτ των Ραφάλ, πραγματικά κόβει την ανάσα. Οι Ίκαροι, οι αυριανοί φύλακες των ουρανών μας, αυτοί που θα αναλάβουν τα χειριστήρια των Ραφάλ, τον F-16 Viper και τον F-35 στο προσεχές μέλλον. Και ξανά το επτάμενο ραντάρ της πολεμικής αεροπορίας P-3P Orion.
Έρχονται και τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, τα Απάτσι μπροστά και τα Καϊόβα όλα μαζί. Εξαιρετικός συγχρονισμός πραγματικά. Την ώρα που περνάνε από κάτω οι Ίκαροι και οι μόνιμοι υπαξιωματικοί της αεροπορίας, από πάνω παρελάβουν τα υπτάμενα μέσα. Περνούν μάλλον, δεν παρελάβουν, περνούν. Τα μεταγωγικά αεροσκάφη είδαμε μόλις τώρα. Σε 130 και σε 27, ενώ στο έδαφος βλέπουμε τη σχολή μονίμων υπαξιωματικών της αεροπορίας. Και ξανά τα Καναντέρ στους δέκτες σας. Τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού. Τα Απάτσι πάλι. Είναι η αίχμη του δράτος της αεροπορίας στρατού. Οι αετοί των ουρανών μας, που σε κάθε πρόσκληση της πατρίδας για την ελευθερία στάθηκαν στο ύψος των παραδόσεων του έθνους και έδωσαν και δίνουν το γενναίο παρόν. Ενώ στο έδαφος βλέπουμε την ελληνική αστυνομία, τη σχολή αξιωματικών της ελληνικής αστυνομίας, στο οφητόριο των μελλοντικών ηγετών. Ναι. Και ακριβώς από πάνω περνάνε τα ελικόπτερα. Αυτά είναι τα Καϊόβα. Τα Καϊόβα Warrior, όπως είναι κανονικά η ονομασία τους. Οι γερόλικοι των εθέρων, τα Χιούι, πέρασαν πάνω από την Ακρόπολη. Και το NH-90. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή λήψη μέσα από το ελικόπτερο, είδαμε μόλις τώρα. Η κάμερα της ΕΡΤ είναι μέσα στο ελικόπτερο, το NH-90. Ενώ είδαμε τα ελικόπτερα συνεχτά, βλέπουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Τα μεταγωγικά ελικόπτερα του ελληνικού στρατού. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή τα ελικόπτερα του πολεμικού ναυτικού. Είναι οι κυνηγοί των υποβρυχίων, όπως λέγονται. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το MH-60 Romeo. Το συγκεκριμένο αεροσκάφος μπορεί να φέρει τορπίλες, πυράβλους, κελφάρι και Penguin και ρουκέτες. Και είναι από τα ικανότερα ελικόπτερα ανθυποβρυχιακού πολέμου. Βλέπουμε το ελικόπτερο του λιμενικού. Και αυτά είναι τα ελικόπτερα της ελληνικής αστυνομίας, αν δεν απατώμε. Ναι. Ενώ στο έδαφος βλέπουμε το λιμενικό σώμα, ελληνική ακτοφυλακή.
Βλέπουμε τη Σχολή Δοκίμων Λιμενοφυλάκων. Ενώ βλέπουμε στον αέρα τα ελικόπτερα του πυροσβεστικού σώματος. Η διέλευση του λιμενικού σώματος ολοκληρώνεται με τα πεζοπόρα τμήματα της Μονάδας Υποβρυχίων Αποστολών, Κλιμακίων Ειδικών Αποστολών καθώς και της Υπηρεσίας Διασωστών. Και έχουμε περάσει στο πυροσβεστικό σώμα. Το έμψυχο δυναμικό του είναι η κινητήρια δύναμη στον αγώνα για την προστασία της ζωής και της περιουσίας των πολιτών και του κράτους από φυσικές και τεχνολογικές καταστροφές. Βλέπουμε τμήμα της Σχολής Δοκίμων Ανθυποπυραγών της Πυροσβεστικής Ακαδημίας. Ενώ στη συνέχεια έχουμε τμήμα της Ειδικής Μονάδας Δασικών Επιχειρήσεων, τους δασοκομάντους του Πυροσβεστικού Σώματος. Είναι αυτοί που ρίχνονται στη μάχη κατάσβεσης των δασικών πυρκαγιών, τη μεγαλύτερη ίσως μάχη σε καιρό ειρήνης. Είναι λίγα, είναι ελάχιστα αυτά που μπορεί να πει κανείς για τους πυροσβέστες. Οι πράξεις τους μιλούν από μόνες τους. Τους έχουμε παρακολουθήσει να ρίχνονται με αυτοθυσία στη μάχη με τις φλόγες και τους χρωστάμε μια μεγάλη ευγνωμοσύνη. Ενώ στη συνέχεια ακολουθεί τμήμα ανδρών της Ειδικής Μονάδας Αντιμετώπισης Καταστροφών της γνωστής ΣΕΜΑΚ, με αυτοδίτες, ορειβάτες και διασώστες. Η δράση τους ξεπερνάει τα σύνορα της χώρας μας και αναγνωρίζεται διεθνώς. Έχουμε προσφέρει πάρα πολλά σε πολλές φυσικές καταστροφές. Είναι αυτοί που σπέβδουν για να σώσουν ζωές και περιουσίες. Την παρέλαση κλείνει με την αποχώρησή της η στρατιωτική μουσική της Σασδής, ο έχον το γενικό... Έχον το Γενικό Πρόσταγμα, υποστράτηγος Αναστάσιος Πολύχρονος αναφέρει στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας στο τέλος της παρέλασης.
Αποχωρούν και οι δείκτες της παρέλασης. Οι τσολιάδες που κρατούσαν τις σημαίες οφείλουμε αιώνια ευγνωμοσύνη στους ήρωες και αγωνιστές του 21, τους γνωστούς αλλά και σε όλους όσοι παρέμειναν αφανείς και έπεσαν στα πεδία των μαχών, προκειμένου εμείς σήμερα να μπορούμε να απολαμβάνουμε του μεγίστου αγαθού της ελευθερίας. Η θυσία τους πρέπει να είναι πηξίδα στο δρόμο μας. Οφείλουμε αιώνια ευγνωμοσύνη στους ήρωες και αγωνιστές που πίστεψαν στο δίκαιο αίτημα της εθνικής ανεξαρτησίας, σε όλους αυτούς που θυσίασαν το άτομό τους προς όφελος του συνόλου και έδρασαν συλλογικά και όχι ατομικά σε αυτή τη χούφτα των τρελών που έκαναν όλο τον κόσμο τότε να υποκληθεί μπροστά στο μεγαλείο τους. Σας αναφέρω εξοχότατη κύριε Πρόεδρε, πέρας παρελάσεως. Είστε καλά, στρατηγέ. Συγχαρητήρια σε όλες τις και χρόνια πολλά σε όλες και όλους. Συγχαρητήρια και πάλι. Λίγο.